Να πάμε να καλησπερίσουμε τη Δάγκογλου, την κυρία Δάγκογλου Πέδρα. Είναι διατροφολόγος και υπεύθυνη επισιτισμού του ΙΕΞΙΝΗ. Και σήμερα θα μιλήσουμε για, για τους διατροφικούς πειρασμούς του καλοκαιριού και τι πρέπει να κάνουμε για να τους αποφύγουμε. Λίγο θα βγούμε, θα φάμε ένα παγωτό, θα πιούμε ένα κοκτέιλ παραπάνω. Όπως θα λέτε. Ανάγκη να πάρουμε και τα κιλάκια το καλοκαίρι. Βεβαίως. Τώρα που μπαίνει και ο Ιούνιος και ξεκινάνε και για κάποιους καλοκαιρινές διακοπές, ξεκινάνε οι πειρασμοί, είναι πάρα πολλοί, έχουν πάρα πολλές θερμίδες, πολλά λιπαρά. Και σήμερα θα δούμε με τι μπορούμε να τους αντικαταστήσουμε για να μην επιβαρύνουμε τη σιλουέτα. Και το πρώτο είναι το παγωτό, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Που περιμένουμε πώς και πώς να έρθει το καλοκαίρι για να φάμε παγωτό. Είναι ο πιο γλυκός και ο πιο δροσερός πειρασμός. Και θα δούμε σήμερα έξυπνες επιλογές για να μην βάλουμε βάρος τώρα το καλοκαίρι. Τέλεια. Θέλετε να ξεκινήσουμε να λέμε ποιες είναι αυτές οι επιλογές που μπορούμε να κάνουμε ώστε να γλιτώσουμε αυτά τα πειρατάκια? Θα πούμε τις επιλογές. Θέλετε να σας πω εγώ ποιος είναι ο πύραυλος, ο θερμιδικός, ο οποίος αυτόν πρέπει. Για το παγωτό. Για το παγωτό. Για το παγωτό. Ένα κυπελάκι, ένα κυπελάκι παγωτό με δύο μπάλες έχει περίπου 200 με 300 θερμίδες. Αν τώρα εμείς επιλέξουμε ένα παγωτό το οποίο θα έχει σοκολάτα, κούκκις και θα βάλουμε από πάνω σιρόπι σοκολάτας ή θα βάλουμε σαντιγί ή θα το συνδυάσουμε με βάφλα ή ό,τι άλλο θέλουμε στο μυαλό μας, αυτό μπορεί να φτάσει 600 με 700 θερμίδες. Και αυτό σχεδόν είναι το 1/3 της θερμίδας που πρέπει να πάρουμε όλη τη μέρα. Πώς μπορούμε να τα αλλάξουμε για να πάρουμε λιγότερες θερμίδες, λοιπόν, αλλά να έχουμε και την απόλαυση και την δροσιά του παγωτού? Μπορούμε να επιλέξουμε παγωτό με φρούτα, φράουλα, μπανάνα, λεμόνι. Επίσης μπορούμε να επιλέξουμε παγωτό, το καλύτερο είναι το σορμπέ ή η γρανίτα. Mm-hmm. Δεν έχουν θερμίδες πολλά αυτά? Ό,τι δεν έχει πολύ γεύση δεν έχει θερμίδες πάντα. Όχι, έχει πολύ ωραία γεύση, 100 με 150 θερμίδες. Σκούλαγα δεν είναι. Και ακόμα καλύτερη επιλογή είναι τα παγωτά light ή διέτης, τα γνωστά, τα οποία έχουν 0% λιπαρά και 0% ζάχαρη, έχουν δηλαδή γλυκαντικές ύλες, στέβια, πολύ γνωστή τελευταία. Και οι θερμίδες ανά 100 γραμμάρια είναι στις 90. Και πάμε και σε αυτό που έλεγα εγώ πριν. Τα κοκτέιλ είναι αναπόσπαστο κομμάτι των διακοπών μας και γενικά του καλοκαιριού. Από ένα τι κοκτέιλ μπορούμε να κάνουμε για να μειώσουμε τις θερμίδες που παίρνουμε τα κοκτέιλ? Λοιπόν, ένα κοκτέιλ έχει πάνω από 100 θερμίδες από μόνο του, γιατί κάθε μεζούρα που βάζουμε μέσα έχει 95 με 100 θερμίδες. Το ένα ποτήρι, η μεζούρα, όχι, η δόση. Η μεζούρα. Το κοκτέιλ έχει πολλά συστατικά μέσα. Για παράδειγμα, το Long Island έχει 7 συστατικά και από 100 το καθένα μπορεί να φτάσει και 700 θερμίδες. Αν πιούμε ένα μόνο, συνήθως δεν μένουμε στο ένα ποτό. Ναι. Τι λοιπόν μπορούμε να επιλέξουμε εμείς? Θα πρέπει να αποφύγουμε κοκτέιλ τα οποία έχουν μέσα λικέρ ή κρεμώδη ποτά και αναψυκτικά. Μπορούμε να αλλάξουμε τα αναψυκτικά και να βάλουμε φρέσκο χυμό ή να βάλουμε τόνικ ή να βάλουμε σόδα. Έτσι γλιτώνουμε τη ζάχαρη, η οποία αυτή ανεβάζει το θερμιδικό φορτίο. Επίσης, πρέπει να αποφύγουμε πολύ τα σιρόπια στα κοκτέιλ, γραναδίνη για παράδειγμα. Η γραναδίνη είναι σιρόπι από χυμό ρόδι με ζάχαρη. Το κόκκινο. Το κόκκινο, αυτό που δίνει το χρώμα. Και επίσης πρέπει να αποφύγουμε και όλα τα κοκτέιλ τα οποία για να τα φτιάξουμε χρειάζονται ζάχαρη. Μοχίτο, γνωστό σε όλους. Κούμπα λίμπρε. Σε τι να πούμε ναι, γιατί το θέλουμε και το κοκτέιλ μας, είναι δροσιστικό, το βράδυ που θα βγούμε έξω πρέπει να πιούμε κάτι. Ωραία, υπάρχουν κοκτέιλ με λιγότερες θερμίδες που μπορούμε να επιλέξουμε, όπως το dry martini, το Manhattan, το Bloody Mary και επίσης μπορούμε άλλες επιλογές που μπορούμε να προτείνουμε στον κόσμο είναι gin με tonic διέτης και χυμό lime ή μπορούμε να κάνουμε ένα χυμό λεμονάδα, μείγμα λεμονάδας, μαζί με παγωμένο τσάι και μία δόση βότκας. Όσο λιγότερες δόσεις από αλκοόλ έχει το ποτό μας, τόσο λιγότερες θερμίδες έχει. Και επίσης τελευταία είναι και τα virgin cocktails, τα οποία... Χωρίς αλκοόλ. Είναι κοκτέιλ χωρίς αλκοόλ. Α, δεν τα ξέρω. Είναι για κάποιον ο οποίος δεν θέλει να πιει αλκοόλ και στην ουσία μειώνει τις θερμίδες του από το αλκοόλ. Αλλά έχουν μέσα χυμούς, έχουν γλυκαντικά, έχουν το σιρόπι, έχουν δηλαδή παίρνει τις θερμίδες από όλα τα υπόλοιπα. Απλά δεν παίρνει τις θερμίδες από το αλκοόλ. Το αλκοόλ. Και όσο αφορά τις μπύρες, τα κρασιά, αυτά, πώς πρέπει να τα αποφεύγουμε ή όχι? Είναι μια καλύτερη λύση? Τώρα το καλοκαίρι, η παγωμένη μπύρα νομίζω είναι μια. Όλοι προτιμούν μια παγωμένη μπύρα. Ένα ποτήρι, ένα 330 ml, που είναι το ένα κουτάκι, έχει περίπου 150 θερμίδες. Και είναι μια πολύ καλή επιλογή αν πούμε ότι το κοκτέιλ έχει πάνω από 300, σκεφτείτε. Και επίσης ένα ποτήρι κόκκινο κρασί δεν ξεπερνά τις 80 θερμίδες, άμα είναι ξηρό, και είναι πολύ καλή επιλογή. Αλλά προσοχή, τα συνοδευτικά, όταν βγαίνουμε πάντα έξω, τα σνακ, τα αλμυρά, βέβαια, όλα αυτά ανεβάζουν το θερμιδικό φορτίο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία η συμβουλή σας.